Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Καλή Πρωτομαγιά σήμερα, αν και έχει μεταφερθεί, αλλά αφού σήμερα μεταφέρθηκε, εύχομαι να περάσετε πάρα πολύ όμορφα σήμερα. Η τελευταία αργία πριν ξαναμπούμε στο κανονικό μας πρόγραμμα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου. Με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή παρέα που έχουμε φτιάξει εδώ. Ευγνώμων για την υπέροχη ποιότητα που έχετε ως άνθρωποι. Ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Να θυμάστε να πατάτε like αν σας αρέσει το βίντεο γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Για την αγάπη σας, πόσο πολύ σας ευχαριστώ και σας ευγνωμονώ. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, πραγματικά όμως, μέσα από την καρδιά μου. Σας ευγνωμονώ όλους και εύχομαι να είστε πάντα γεροί πρώτα και πάνω απ' όλα και ακολούθως να πραγματοποιηθούν και όλες σας οι επιθυμίες και οι ευχές. Επίσης θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε τη δική του την ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας. Πάμε να δούμε το θέμα μας. Ναι, σιγά σιγά περνάμε και στα ερωτικά λοιπόν. Τι σκέφτεται, τι νιώθει και τι ετοιμάζει. Εύχομαι και ελπίζω να έχουμε αποκαλύψεις εδώ. Επιλέγετε μαύρη τουρμαλίνη, ροζ χαλαζία και αμέθιστο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, τι σκέφτεται, τι νιώθει και τι ετοιμάζει. 3 στήλες θα κάνουμε σήμερα, έτσι, για να έχουμε ξεκάθαρες απαντήσεις για το κάθε μας ερώτημα. Λοιπόν, για να δούμε. Έχουμε καταπληκτικές κάρτες, να ξέρετε, οι 3 κάρτες οι πρώτες ενέργειες είναι εξαιρετικές. Πρώτη κάρτα που σας έδειξα, που είναι κάρτα βάσης, δική σας κάρτα, τι να σας πω, είστε υπέροχα φωτεινά πλάσματα με τον ήλιο. Έχετε να περιμένετε μια πολύ μεγάλη επιτυχία στη ζωή σας, γιατί θεωρώ ότι επειδή είναι κάρτα βάσης, ανεξαρτήτως του θέματος του ανοίγματός μας, είναι ένα μήνυμα προς εσάς, πολύ σημαντικό μήνυμα και εννοείται ότι θέλω να σας το μεταφέρω με πολύ χαρά και με πάρα πολύ αγάπη. Δεν ξέρω τι θα είναι αυτό ακριβώς, θα είναι μια προαγωγή, θα είναι ένα όνειρό σας που θα γίνει πραγματικότητα, για το οποίο έχετε εργαστεί, θα είναι αποκάλυψη μιας αλήθειας πολύ σημαντικής για τη ζωή σας, χρήματα, καλή υγεία, καλή ανάρρωση, όλα τα καλά, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε και ό,τι περιμένετε εκδηλώνονται μέσα από αυτή την υπέροχη κάρτα. Και οι 2 όμως που ακολουθούν επίσης είναι υπέροχες. Έχουμε μία βασίλισσα των ράβδων, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού, που μπορεί να είστε εσείς εδώ, μπορεί να είναι μία γυναίκα που υπάρχει στη ζωή σας και την επηρεάζει ή που θα μπει στη ζωή σας, μπορεί να είναι η προϊσταμένη σας, οτιδήποτε, μια φίλη σας, αλλά θα ήθελα, αλήθεια, να είστε εσείς εδώ, γιατί όταν εμφανίζεται μία φιγούρα στην ταρό, εκτός από πρόσωπο, μπορεί να δηλώνει κατάσταση ή να σας καλεί να υιοθετήσετε τις θετικές της, το τονίζω, αρετές. Πολύ δυναμική, πολύ θερμή παρουσία, πρωτοπόρος, καινοτόμος, ηγέτης, έτσι, έχει όλες τις ικανότητες και τις δεξιότητες να ηγηθεί μιας ομάδας
και να φέρει εις πέρας κάθε σχέδιο, κάθε στόχο. Οι ρυθμοί της ζωής τρέχουν, γίνονται πολύ πιο δημιουργικοί και παραγωγικοί και βεβαίως ακολουθεί μία λατρεμένη επίσης κάρτα μεγάλη αρκάνα που είναι η Αυτοκράτηρα. Που και εδώ, έτσι, ανεξαρτήτως του θέματος που κάνουμε, η Αυτοκράτηρα πάντα προμηνεί μία εξαιρετική περίοδο στη ζωή σας. Είτε αφορά τα επαγγελματικά σας, δημιουργικότητα, παραγωγικότητα, ανάπτυξη. Μία γυναίκα που μπορεί να σας βοηθήσει. Και στα αισθηματικά βεβαίως αντίστοιχα προμηνεί μία εξαιρετική περίοδο. Που το συναίσθημα πάει μπροστά και πίσω η λογική. Και γάμο μπορεί να προμηνεί και γέννηση παιδιού μπορεί να προμηνεί. Πάρα πολύ ωραίες και οι 3 κάρτες εδώ είναι πραγματικά εξαιρετικές και εγώ σας εύχομαι ολόψυχα όλα αυτά τα όμορφα που σας έχω πει να έρθουν στη ζωή σας. Για πάμε να δούμε, να περάσουμε στην άλλη πλευρά, να δούμε τον άνθρωπο που έχετε σκεφτεί, για να δούμε τι σκέφτεται. Πω, δράματα έχουμε εδώ. Μεγάλα δράματα, σοβαρά δράματα. Εδώ έχει πέσει σε βαρύ πένθος. Είναι απώλεια εξαιτίας χωρισμού βέβαια, έτσι είναι συναισθηματικό, δεν δηλώνει κάτι άλλο. Σας σκέφτεται διαρκώς, του λείπετε πάρα πολύ, υποφέρει, δεν τον έχει πιστέψει μέσα του ή μέσα της για τους κυρίους της παρέας μας το χωρισμό σας. Του λείπετε απεριόριστα, μπορεί να έχει μετανιώσει κιόλας. Ή μπορεί να ανήκει στην κατηγορία των ανθρώπων που τους αρέσει να θυματοποιούνται και να δραματοποιούν τα πάντα. Υπάρχει και αυτό, ότι όλοι τους κατατρέχουν, ότι όλοι είναι εναντίον τους και φταίνε όλοι οι άλλοι εκτός από αυτούς. Λοιπόν, τώρα, τι νιώθει. Νιώθει εδώ με μεγάλη αρκάνα την κάρτα του θανάτου ότι θέλει να αναγεννηθεί η σχέση σας. Αυτό πιστεύω. Πάμε να δούμε και το τι θα ετοιμάζει. Ετοιμάζει μια μεγάλη αλλαγή, παιδιά. Θεωρεί ότι έχει γίνει μια πολύ μεγάλη αδικία και θα προσπαθήσει να βρει τον τρόπο να τη διορθώσει αυτή την αδικία. Μάλιστα, έχουμε πολύ σημαντικές δηλώσεις, πολύ ωραία, έτσι, πολύ ωραία. Ωραίες εξελίξεις για όσους και όσες ενδιαφέρεστε να επανέλθει κάποιος άνθρωπος στη ζωή σας. Και για να δούμε τι θα μας πει και η κυρία Λένορμαν. Βέβαια, η ελπίδα είναι εκεί. Είναι εκεί η ελπίδα. Δεν έχει χαθεί ούτε στιγμή. Και θέλει να επικοινωνήσει μαζί σας και μπορεί να επικοινωνήσει και πολύ σύντομα. Wow! Άμα σας τα λέω εγώ, θα μου λέτε τώρα τι λέει αυτή, αποκλείεται, δεν γίνονται αυτά. Και όμως, αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ οι κάρτες από την κυρία Λένορμαν ήρθαν επί της ουσίας να επιβεβαιώσουν όσα σας έχω ήδη πει. Ότι λείπετε πάρα πολύ σε αυτόν τον άνθρωπο, ότι είναι πολύ πιθανό να έχει μετανιώσει, κρατάει μέσα του ζωντανή την ελπίδα, δεν θέλει να αποδεχτεί το χωρισμό σας, δεν θέλει να μην είστε μαζί. Θέλει να είστε μαζί. Εδώ, στο τι νιώθει, ότι θέλει να διαγράψετε τα πάντα, ό,τι έχει γίνει μέχρι σήμερα ανάμεσά σας, και να αναγεννηθεί η σχέση σας μέσα από τις τάχτες της. Και ότι θέλει να επικοινωνήσει μαζί σας. Τώρα, εδώ για το τι θα κάνει, έτσι, πιθανότατα πιστεύει ότι δεν σας έχει φερθεί και πάρα πολύ καλά, ότι μπορεί να σας έχει αδικήσει και θέλει να αποκαταστήσει αυτή την αδικία και εδώ με αυτό το υπέροχο μπουκέτο κρίνα φαίνεται ότι όλα θα αλλάξουν ανάμεσά σας και ότι θα έχετε απίστευτες
θετικές εξελίξεις. Ιδιαιτέρως βεβαίως όσοι από εσάς τις επιθυμείτε αυτές τις εξελίξεις, γιατί και αυτό έχει μεγάλη σημασία, γιατί μπορεί κάποιος να επιστρέψει στη ζωή μας, αλλά η πόρτα μας να είναι κλειστή. Μπορεί να έχετε προχωρήσει, μπορεί οτιδήποτε. Αλλά όσοι δεν και περιμένετε, έχετε να περιμένετε μια τεράστια ανατροπή. Wow! Μάλιστα, λοιπόν. Δεύτερη φορά ανοίξαμε τον ήλιο. Δεύτερη φορά και αυτό σημαίνει πάρα πολλά. Έτσι. Ενισχύει πάρα πολύ το άνοιγμά μας, ενεργειακά, είναι πάρα πολύ ψηλά και η βασίλισσα των ράβδων που έχουμε εδώ πρώτη καρτούλα, δεύτερη φορά που εμφανίζεται στο άνοιγμά σας, την είδαμε και στις πρώτες ενέργειες. Πραγματικά οι κάρτες όταν εμφανίζονται δεύτερη φορά οι ίδιες κάρτες σε ένα άνοιγμα, ενισχύεται πάρα πολύ η ερμηνεία. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε αυτή τη βασίλισσα και φαίνεται ότι σκέφτεται έτσι, σας σκέφτεται ως τη βασίλισσά του ή το βασιλιά της για τους κυρίους της παρέας. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Κρυού, εδώ έχουμε το ζώδιο των Διδύμων και είστε ο ήλιος της ζωής του ή της ζωής της. Τι ωραίο, τι θετικό, τι υπέροχο, πραγματικά είναι πάρα πολύ ωραίο το τι νιώθηκε για εσάς. Όλες οι κάρτες είναι καταπληκτικές. Πιστεύω ότι θα έχετε μία ανέλπιστη εξέλιξη. Το πιστεύω πραγματικά γιατί μας το δηλώνουν οι κάρτες ξεκάθαρα. Και εδώ όσον αφορά στο τι ετοιμάζει, μπορεί να σας αποκαλύψει κάποια πράγματα τα οποία δεν τα γνωρίζετε. Κάτι που μπορεί να ήταν ένα μυστήριο στη σχέση σας, κάτι περίεργο, κάτι θολό, φαίνεται ότι ετοιμάζεται, έτσι αυτό ετοιμάζει να κάνει προς εσάς, να σας αποκαλύψει πράγματα. Και ίσως, παίρνω το ρίσκο να το πω αυτό, ίσως για κάποιους από εσάς να σας αποκαλύψει το πάρα πολύ δυνατό συναίσθημα που έχει προς εσάς. Που το δηλώθηκε εδώ ξεκάθαρα με την πρώτη κάρτα, γιατί σε τέτοιο πόνο και σε τέτοια θλίψη, μετά από ένα χωρισμό, πέφτει ένας άνθρωπος που έχει πραγματικά έτσι πολύ πολύ δυνατό συναίσθημα. Άρα αγαπημένοι και αγαπημένες, έχετε να περιμένετε πολύ μεγάλες ανατροπές εδώ για αυτόν τον άνθρωπο που έχετε σκεφτεί και πραγματικά και εγώ σας το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου, γιατί προφανώς για να είστε εδώ και να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, αυτή είναι και η επιθυμία σας, να υπάρξει μία μεγάλη αλλαγή όσον αφορά αυτόν τον άνθρωπο. Το πολύ σημαντικό που θέλω να ξέρετε είναι ότι η αλλαγή αυτή όντως, δηλαδή φαίνεται ότι αυτός ο άνθρωπος θα επιστρέψει αλλαγμένος. Και αυτό είναι είναι κάτι καταπληκτικό, είναι κάτι δύσκολο, γιατί συνήθως οι άνθρωποι δεν αλλάζουν, αλλά εδώ μας το φανέρωσαν οι κάρτες και μάλιστα με μεγάλη αρκάνα. Άρα με το καλό, όλα όμορφα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τι σκέφτεται, τι νιώθει και τι ετοιμάζει ο άνθρωπος που εσείς έχετε βάλει στο μυαλό σας. Ανοίγουμε με μια κορυφαία κάρτα, είναι δική σας κάρτα βέβαια, είναι κάρτα βάσης και δηλώνει πόσο πολύ ερωτευμένοι είστε με αυτόν τον άνθρωπο και όχι απλά ερωτευμένοι, υπάρχει και πάρα πολύ συναίσθημα, βαθύ συναίσθημα, αληθινό συναίσθημα και υπέροχο συναίσθημα. Εύχομαι και ελπίζω να δούμε τα ίδια και για την άλλη πλευρά. Εδώ κάποιοι πιθανότατα εργάζεστε μαζί,
ή έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο, καθώς επίσης ήταν γνωστό, το ξέρετε, δηλαδή είναι κάτι το ξέρετε καλά, ότι αυτή η σχέση χρειάζεται κόπο και προσπάθεια και δουλειά, πολλή δουλειά και από τις δύο πλευρές, προκειμένου να πάει καλύτερα. Και τα ηθικά διλήμματα, μάλιστα. Άρα, εδώ με τις πρώτες ενέργειες έχουμε ξεκάθαρα κάποιες δηλώσεις για τη φύση της σχέσης αυτής, έτσι, για τις δυσκολίες και οτιδήποτε άλλο, εν πάση περιπτώσει. Για πάμε τώρα να περάσουμε και στην άλλη πλευρά. Το πιο θετικό απ' όλα, βέβαια, ήταν η δική σας η πρώτη κάρτα, η κάρτα βάσης που δηλώνει αυτό το υπέροχο εξαιρετικό συναίσθημα. Τι σκέφτεται λοιπόν, τι σκέφτεται ένα καινούριο ξεκίνημα μεταξύ σας. Με πολύ αργά βήματα, παιδιά, αυτό θα έχει πολύ αργή εξέλιξη. Τι νιώθει. Νιώθει, δεν ξέρω τώρα αυτό κατά πόσο έτσι εγωιστικό είναι, αλλά νιώθει σαν να έχει κάνει το καλύτερο που μπορούσε και να περιμένει ή να σκέφτεται να κάνει έτσι μια προσπάθεια και να περιμένει με λαχτάρα θετικά αποτελέσματα. Και εδώ έχουμε στο τι ετοιμάζει το καινούριο ξεκίνημα και μάλιστα με μεγάλη αρκάνα, πολύ πολύ δυνατές είναι αυτές οι κάρτες που έχουμε εδώ. Και νομίζω, έτσι, σύμφωνα με αυτά που έχω δει μέχρι στιγμής, ότι πραγματικά όμως έχετε να περιμένετε κάτι σημαντικό από αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί 3 στα 3, όπως και να το κάνουμε, 3 στα 3, έχουμε θετικές κάρτες. Θέλω όμως να κάνω μία υποσημείωση εδώ, που αφορά κάποιους από εσάς ίσως. Επειδή είδαμε στις πρώτες ενέργειες και το ηθικό δίλημμα και επειδή εδώ η καρτούλα, πέραν του ότι κάνω το καλύτερο που μπορώ και περιμένω έτσι με αγωνία και λαχτάρα θετικές εξελίξεις, υποδηλώνει και την παράλληλη σχέση ή την ύπαρξη τρίτου προσώπου, αυτά τα μπλεξίματα τα οποία είναι πολύ λογικό να δημιουργούν ηθικά διλήμματα. Οπότε βάζω έτσι και αυτήν την παράμετρο για κάποιους από εσάς που μπορεί να ισχύει. Σε κάθε περίπτωση δεν αναιρείται τίποτα από αυτά που έχω πει. Ισχύουν όλα όσα έχουν, απλώς εδώ έβαλα και κάτι ακόμα. Για να δούμε παρακάτω τι άλλο θα δούμε. Λοιπόν, εδώ ανοίγουμε μία δύσκολη κάρτα από την κυρία Λένορμαν. Δεν ξέρω αν ένας από τους λόγους που έχετε οδηγηθεί στο χωρισμό είχε να κάνει με τρίτα πρόσωπα που μπορεί να ανακατεύτηκαν και να έβαλαν λόγια ανάμεσά σας. Φαίνεται βέβαια να το ξέρει ο άνθρωπος αυτός, γιατί εδώ είναι στο τι σκέφτεται. Άρα το ξέρει ότι έχουν μπει ανάμεσά σας, μπήκαν κάποιοι, έβαλαν λόγια σε εσάς, έβαλαν λόγια στην άλλη πλευρά και κάπου εκεί ίσως, δεν θέλει και πολύ μερικές φορές, να χαλάσει μία σχέση από τρίτους. Λοιπόν, στο τι νιώθει, πάρα πολύ ωραία καρτούλα. Ανοίγει με το κλειδί, ανοίγει το κλουβάκι και έχουμε μία πολύ πολύ θετική εξέλιξη εδώ. Άρα λοιπόν στο τι νιώθει είναι ότι θέλει πάρα πολύ και νιώθει ότι έχει τη δύναμη να μπορέσει να βρει τη λύση, να ξεκλειδώσει την κατάσταση μεταξύ σας, την αρνητική, και να σας προσφέρει αυτό το υπέροχο κόκκινο τριαντάφυλλο που φαίνεται εδώ μέσα στο κλουβάκι. Τρίτη καρτούλα, εδώ, στο τι ετοιμάζει, έτσι, έχει μία αγωνία για το χρόνο. Δηλαδή, πιστεύει ότι δεν υπάρχουν
και άπειρα χρονικά περιθώρια. Δεν ξέρω για ποιο λόγο μπορεί να το νιώθει αυτό. Εντάξει, πολλές φορές οι άνθρωποι μπορεί να έρθει μια στιγμή που λέμε «Όπα, εδώ πρέπει να προχωρήσω όσο πιο γρήγορα μπορώ γιατί δεν έχω πολλά περιθώρια». Μπορεί να είναι κάτι τέτοιο, μπορεί να νιώθει ότι όσο περνά ο καιρός ανάμεσά σας και δεν είστε μαζί, ότι απομακρύνεστε, οτιδήποτε μπορεί να αισθάνεται. Λοιπόν, εδώ, στο τι σκέφτεται. Σκέφτεται να κάνει ξεκαθαρίσματα, έτσι. Λοιπόν, να υποθούν αλήθειες, γιατί έχουμε το βασιλιά σπαθί, βάζω τη λογική μπροστά και πίσω το συναίσθημα, πάρα πολύ συχνά εμφανίζεται στα ανοίγματά μας τελευταία και νομίζω ότι αυτό είναι ένα πολύ ωραίο μήνυμα για όλους μας, γιατί τα σπαθιά πάντα είναι υπέρ της δικαιοσύνης, της λογικής, της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της ηθικής, των ξεκαθαρισμάτων, γιατί είναι πολύ σημαντικό και αυτό στις ανθρώπινες σχέσεις, το να λέμε την αλήθεια μας, το να λέμε αυτό που αισθανόμαστε, γιατί κάπου εκεί νομίζω ότι χάνουμε στις σχέσεις μας. Γιατί κάτι συμβαίνει, δεν λέμε πώς νιώθουμε και μετά τα συσσωρεύουμε. Άρα βλέπω ότι υπάρχει μια τέτοια πρόθεση. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του υδροχόου. Λοιπόν, εδώ στο κέντρο, δεύτερη φορά, παιδιά, πολύ ενισχύεται η ερμηνεία του τρίτου προσώπου. Μπορεί όντως να υπάρχει τρίτο πρόσωπο και να υπάρχει ένας πολύ μεγάλος προβληματισμός πάνω σε αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, δυστυχώς, εδώ έχουμε μια μεγάλη ανατροπή στο άνοιγμά σας, γιατί μέχρι στιγμής φαινόταν ότι όλα θα εξελιχθούν, ότι πραγματικά θα αλλάξει αυτή η ιστορία, ότι θα έρθει και πάλι πίσω κοντά σας και θα είστε μαζί. Εδώ όμως η αλήθεια είναι ότι με τις τρεις τελευταίες κάρτες, ξεκινώντας εδώ από τα ξεκαθαρίσματα που είπα, έτσι θεώρησα πριν ανοίξω τις υπόλοιπες, ότι τι ωραίο πράγμα που είναι να λέμε την αλήθεια στον άλλον άνθρωπο και να ξεκαθαρίζουμε μία κατάσταση. Αλλά ακολούθησε μία κάρτα που μιλάει για τρίτα πρόσωπα, δεύτερη φορά, οπότε εδώ αρχίζει και σφίγγει ο κλειός αρκετά και εδώ έχουμε μία κάρτα που στα αισθηματικά είναι μία δύσκολη κάρτα, γιατί ιδιαιτέρως αυτή η κάρτα έχει να κάνει με τους ανθρώπους που είναι σε μία σχέση ή σε μία κατάσταση από την οποία δεν φεύγουν. Αυτό δυστυχώς λέει η κάρτα. Είναι μία κάρτα κτήσης και κτητικότητας. Μία κάρτα που πραγματικά στέλνει αυτό το μήνυμα ότι ο άνθρωπος αυτός μπορεί να θέλει, μπορεί να νιώθει, μπορεί, αλλά δυστυχώς είναι και άνθρωπος που κολλάει σε καταστάσεις, που μπλοκάρει πάρα πολύ δύσκολα και εκεί δυστυχώς, το λέω και πάλι, φαίνεται ότι ανατρέπονται όλα, ότι δεν θα βρει το θάρρος, το κουράγιο να κάνει αυτή τη μεγάλη έκπληξη που μας έδειχναν οι κάρτες μέχρι στιγμής. Άρα δεν έχετε να περιμένετε, λυπάμαι πάρα πολύ, καμία αλλαγή σε όσα ήδη γνωρίζετε. Γιατί έχει τα δικά του τα θέματα αυτός ο άνθρωπος, τα οποία δυστυχώς φαίνεται ότι δεν μπορεί να τα ξεπεράσει. Προς το παρόν τουλάχιστον, έτσι, γιατί με μικρή αρκάνα είναι οι κάρτες, μπορούν μια χαρά να αλλάξουν. Η μοναδική κάρτα μεγάλη αρκάνα που είχαμε είναι ο τρελός εδώ, που σαφέστατα είναι το καινούριο ξεκίνημα,
ποτέ δεν ξέρεις. Έτσι κι αλλιώς, εδώ είμαστε κάθε μέρα παρεούλα, σε κάποια επόμενο άνοιγμα μπορεί να δούμε ευχάριστες αλλαγές. Και το εύχομαι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι σκέφτεται, τι νιώθει και τι ετοιμάζει ο άνθρωπος που εσείς έχετε σκεφτεί. Δική σας καρτούλα εδώ, πρώτη κάρτα, κάρτα βάσης, η οποία δείχνει ότι έχετε έναν πάρα πολύ έντονο προβληματισμό. Πιθανότατα, δεν ξέρω, μπορεί να αφορά αυτή την ιστορία προφανώς, για να είστε εδώ και να παρακολουθείτε αυτό το βίντεο. Και φαίνεται ότι είστε πάρα πολύ προβληματισμένοι. Ίσως έχει προκύψει και κάτι καινούριο στη ζωή σας και μπορεί και αυτό να σας βάζει έτσι σε πολλές σκέψεις. Τι να κάνετε, να περιμένετε το προηγούμενο ή να πάτε για το επόμενο. Εύχομαι και ελπίζω να μπορέσω να σας δώσω απαντήσεις και να σας βοηθήσω. Λοιπόν, φοβερό με αυτή τη Βασίλισσα των Ράβδων, τις τελευταίες μέρες κάνει μεγάλη παρέλαση στο κανάλι μας. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Κρυού, έχουμε μια γυναίκα πάρα πολύ δυναμική, έναν άνθρωπο που είναι έτσι πρωτοπόρος και καινοτόμος και έχει πάρα πολλές ικανότητες και πάρα πολλές δεξιότητες. Είναι γεννημένη ηγέτης και το έχει κατακτήσει κιόλας αυτό με τον κόπο της. Λοιπόν, τώρα στα ερωτικά δείχνει full πάθος, έτσι, πάθος στο κόκκινο. Και εξελίξεις, ως κατάσταση δηλώνει ραγδαίες εξελίξεις. Για να τις δούμε. Λοιπόν, 3 στα 3 παιδιά έχετε ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς. Πάρα πολύ ωραία κάρτα εδώ, πάρα πολύ ωραία κάρτα. Είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή, του ανθρώπου που δίνει μάχες πολλές στη ζωή του και τελικά καταφέρει να νικήσει και είναι εκείνη η στιγμή που είσαι νικητής, έχεις πετύχει κάτι που έχεις αγωνιστεί καιρό για να το πετύχεις και όλοι σε θαυμάζουν. Στα ερωτικά είναι μια πάρα πολύ ωραία επίσης κάρτα, η οποία δηλώνει τα ζευγάρια που έχουν ένα πολύ έντονο ερωτικό πάθος και όχι μόνο όμως, γιατί είναι και η κάρτα η οποία δηλώνει τα ζευγάρια που τους αρέσει να κάνουν πράγματα μαζί, που έχουν παρόμοιους στόχους, έτσι. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, με έναν άνθρωπο να έχεις κοινά, να έχεις πολλά κοινά και να μην μένει μόνο, ας πούμε, στο ερωτικό κομμάτι. Για πάμε να δούμε και παρακάτω. Τι θα δούμε. Τι σκέφτεται, παιδιά. Wow. Τι υπέροχη κάρτα έχουμε εδώ. Τι υπέροχη κάρτα. Ο άνθρωπος αυτός έχει πάρα πολύ έντονο συναίσθημα προς εσάς, να ξέρετε, έτσι. Πολύ. Είναι υπέροχη κάρτα, μιλά για αρμονικές σχέσεις, για καταπληκτικές σχέσεις, για σχέσεις ισορροπημένες, αγάπη και αποδοχή. Αλλά, wow, τι έχει γίνει εδώ, γιατί είναι τόσο πληγωμένος ή πληγωμένη, βεβαίως για τους κυρίους της παρέας μας. Κάτι πολύ πονάει πάρα πολύ και αυτό είναι στο συναίσθημα, οπότε είναι πολύ δυνατό. Πόνος, μεγάλος πόνος. Οκ. Τι σκέφτεται να κάνει. Λοιπόν, εδώ είναι μια κάρτα η οποία έχει δύο ακραία αντίθετες ερμηνείες. Για άλλη μια φορά επίσης είναι μια κάρτα που κάνει πολύ συχνά την παρουσία της και αυτή. Και δηλώνει αφενός ότι μπορεί να είστε εσείς το τρίτο πρόσωπο. Είναι ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει το τρίτο πρόσωπο. Πάντως έχει πάρα πολύ έντονο αυτό το 3, έτσι. Από εκεί και πέρα, εάν δεν ισχύει κάτι τέτοιο, θα το δούμε στην εξέλιξη του ανοίγματος και θα επανέλθω να σας δώσω την τελική μου ερμηνεία. Αν δεν ισχύει αυτό, ισχύει το ότι ο άνθρωπος αυτός νιώθει για εσάς ένα πολύ βαθύ και αληθινό δέσιμο.
Και αυτό μπορεί να οδηγήσει παντού. Ας το αφήσουμε με ένα ερωτηματικούλι εδώ, για να δούμε τι θα δούμε παρακάτω. Λοιπόν, το ξέρει, έτσι, γιατί βγήκε στο τι σκέφτεται, το ξέρει πάρα πολύ καλά ότι υπάρχουν εμπόδια ανάμεσά σας. Υπάρχουν μεγάλα εμπόδια, είδατε κάτι βουνά εκεί και δύσβατα βουνά είναι. Τι νιώθει? Ότι θέλει να σας καλέσει να βγείτε έξω, να περάσετε χρόνο μαζί, να συζητήσετε. Για να δούμε, θα το κάνει? Wow! Παιδιά, τι υπέροχη κάρτα εδώ, έτσι, αν και οι επόμενες κάρτες που θα ανοίξω το επιβεβαιώσουν αυτό, κάτι αλλάζει πάρα πολύ προς το καλό. Κάτι αλλάζει πάρα πολύ προς το καλό. Το εύχομαι γιατί πιστεύω ότι για να είστε εδώ, να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, προφανώς σας ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτός ο άνθρωπος. Έχετε κι εσείς το ίδιο συναίσθημα που είδαμε, γιατί το συναίσθημα δεν μπορούμε να το αρνηθούμε. Το είδαμε ξεκάθαρα. Και στις δυο του μορφές, και στο πόσο σας αγαπάει και στο πόσο πολύ πονάει που δεν είστε μαζί. Άρα έχουμε διπλή επιβεβαίωση. Λοιπόν, εδώ, στο τι σκέφτεται, σκέφτεται τι μπορεί να κάνει. Τι μπορεί να κάνει προκειμένου, δεύτερη φορά που ανοίγουμε κάρτα που είναι τριάρι, τρίτη φορά. Όλες μαζί είναι τρίτη φορά τελικά, ναι, γιατί δεν είχα προσέξει αυτό εδώ. Άρα πιστεύω ότι αφορά κυρίως εσάς που υπάρχει τρίτο πρόσωπο, ή είστε εσείς το τρίτο πρόσωπο, ή είναι η άλλη πλευρά το τρίτο πρόσωπο, ή μπορεί να υπάρχει και να μην το ξέρετε. Σας αφήνω και αυτό το ενδεχόμενο. Μάλιστα. Πώς νιώθει, βλέπετε εδώ, πώς νιώθει? Ότι έχει γκρεμιστεί ο κόσμος του, νιώθει, ή ο κόσμος της, για τους κυρίους της παρέας. Πολύ δύσκολο και με μεγάλη αρκάνα. Wow! Αμάν, δεν το πιστεύω. Όταν πάω να βάλω τον ήλιο κοντά, βέβαια πιστεύω έχει να κάνει με τις κάρτες. Λοιπόν, αλλάζω γωνία. Και έστω για λίγο το είδαμε. Λοιπόν, τον είδατε εσείς, γιατί εγώ τον βλέπω μια χαρά τον ήλιο εδώ. Λοιπόν, θεωρώ, δεν αλλάζω αυτό που είπα για την ύπαρξη τρίτου προσώπου ή για παράλληλη σχέση, έτσι, γιατί είπαμε έχουμε τρία τριάρια, τα τριάρια παραπέμπουν στην ύπαρξη και τρίτου προσώπου. Άρα κυρίως εσάς πιστεύω αφορά, όμως βλέπω εδώ ο ήλιος έφερε μια πολύ μεγάλη ανατροπή, διότι σας είχα πει ότι εδώ για αυτή τη μεγάλη τύχη, για κάτι πάρα πολύ θετικό, κάτι πάρα πολύ καλό, σας είπα ότι θα επανέλθω ανοίγοντας και τις τρεις τελευταίες κάρτες. Φαίνεται λοιπόν ότι ο άνθρωπος αυτός πραγματικά θρηνεί που σας έχει χάσει, δεν μπορεί να αποδεχτεί αυτό το γεγονός. Θέλει σε κάθε περίπτωση να είστε μαζί, είστε το φως της ζωής του, είστε ο ήλιος της ζωής του ή της ζωής της, για τους κυρίους της παρέας μας, και πιστεύω ότι θα κάνει τα πάντα όμως. Γιατί εδώ έχουμε μία κάρτα, τα τριάρια μπορεί να δηλώνουν την ύπαρξη τρίτου προσώπου, αλλά είναι και κάρτες δημιουργικότητας, έτσι, δημιουργώ, κάνω πράγματα. Λοιπόν, θα κάνει τα πάντα προκειμένου να είστε και πάλι μαζί. Αυτό μας λέει εδώ ο ήλιος ξεκάθαρα. Άρα έχετε να περιμένετε,
Γιατί υπάρχει, είπαμε, και συναίσθημα, υπάρχει και πρόθεση, υπάρχουν και εμπόδια, φυσικά δεν θα το αρνηθώ αφού μας τα έδειξαν ξεκάθαρα οι κάρτες, αλλά νομίζω, για να κάνω μια πρόχη, έτσι ένα γρήγορο σκανάρισμα στις καρτούλες, νομίζω ότι υπερτερούν οι θετικές κάρτες. Άρα, και καλά δεν το συζητώ, και η Μεγάλη Αρκάνα εδώ, έχουμε πολύ υψηλό νούμερο. Το νούμερο αυτό του ήλιου είναι πολύ υψηλά. Οπότε το πιστεύω ότι έχετε να περιμένετε πολύ θετικές εξελίξεις από το πρόσωπο που έχετε ρωτήσει. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.